Υπάρχουν θέματα που αγνοούμε. Πάμε τώρα να δούμε λίγο τα ιατρικά μας. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Ελευθέριο Βιδαλάκη, καρδιολόγος, υπεύθυνος τμήματος μαγνητικής τομογραφίας καρδιάς στο Metropolitan General. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που σας γνωρίζω από κοντά, γιατί πραγματικά θα μιλήσουμε για ένα θέμα που ομολογώ ότι και εγώ προσωπικά δεν το γνώριζα. Και απευθύνομαι και στο κομμάτι μαγνητική στην καρδιά. Ξέρω ότι κάνουμε μαγνητική σε πολλά μέρη του σώματος, δεν ήξερα ότι γίνεται και στην καρδιά όμως. Ακριβώς αυτό. Η μαγνητική καρδιά στην ουσία γίνεται στο ίδιο μηχάνημα που γίνεται και οι άλλες εξετάσεις μαγνητικής, η μαγνητική εγκεφάλου, η μαγνητική κοιλιάς, η μαγνητική γόνατος. Η μόνη διαφορά είναι ότι χρειαζόμαστε εξειδικευμένο και εκπαιδευμένο προσωπικό, καθώς επίσης και ειδικό λογισμικό, το οποίο θα μας δώσει τις εικόνες για τη μαγνητική καρδιά. Εδώ να τονίσω ότι το Metropolitan General μας παρέχει της τελευταίας γενιάς το λογισμικό, οπότε μπορούμε να πάρουμε εικόνες τόσο για την ανατομία και τη λειτουργικότητα της καρδιάς, όσο και για την ιστολογία και την αιμάτωση του μυοκαρδίου. Στην ουσία, αυτές οι πληροφορίες που θα πάρουμε με τη μαγνητική καρδιά θα έπρεπε να χρειαστεί να κάνουμε 3 ή 4 διαφορετικές εξετάσεις στον ασθενή μας. Αυτό τώρα θέλω να σας ρωτήσω, γιατρέ. Πότε αποφασίζει ο γιατρός, πότε είναι αναγκαίο να γίνει μαγνητική? Θέλω να πω, προηγείται ένα καρδιογράφημα, προηγείται ένα τρίπλεξ. Τα αποτελέσματα του τρίπλεξ είναι ισοδύναμα με τα αποτελέσματα μιας μαγνητικής? Στην ουσία, η μαγνητική καρδιά δεν είναι εξέταση πρώτης εκλογής, όπως λέμε, πρώτης γραμμής. Ο ασθενής, ο οποίος έχει ένα πρόβλημα με την καρδιά του, θα κάνει πρώτα τις κλασικές εξετάσεις. Το καρδιογράφημα, το τρίπλεξ. Ακριβώς. Και αν αυτές οι εξετάσεις δείξουν ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα το οποίο δεν μπορεί να λυθεί ή δεν μπορεί να προσδιοριστεί ακριβώς με αυτές τις εξετάσεις, ο ίδιος ο καρδιολόγος θα συστήσει να κάνουμε μαγνητική καρδιά. Η μυοκαρδίτιδα, ας πούμε, που τη συναντήσαμε πάρα πολλές φορές, ειδικά μετά τον COVID. Κάποιοι άνθρωποι που έχουν περάσει COVID έχουν τέτοια θέματα με την καρδιά τους. Είναι κάτι που μπορούμε να το δούμε σε απλές εξετάσεις ή, ας πούμε, χρειάζεται μια μαγνητική? Αυτό είναι πολύ ωραίο παράδειγμα, γιατί η μυοκαρδίτιδα αποτελεί εξαίρεση. Είναι μια κατάσταση στην οποία η μαγνητική καρδιά θεωρείται εξέταση εκλογής. Στη μυοκαρδίτιδα, δηλαδή, κατά κύριο λόγο, η μαγνητική καρδιά θα μας απαντήσει. Όπως και σε κάποιες άλλες παθήσεις, όπως είναι οι μυοκαρδιοπάθειες ή κάποιες κληρονομικές παθήσεις της καρδιάς. Εκεί η μαγνητική καρδιά μπαίνει μπροστά από όλες τις άλλες εξετάσεις. Άλλη μια ερώτηση έχω να σας κάνω. Μάλλον έχω να σας κάνω πολλές. Δεν ξέρω πώς θα προλάβουμε με το χρόνο που έχουμε. Μαγνητική καρδιάς μπορούν να κάνουν και τα παιδάκια? Εννοείται, γίνεται και σε παιδάκια. Απλώς επειδή είναι μια εξέταση η οποία χρειάζεται τη συνεργασία του ασθενούς, χρειάζεται ο ασθενής να κρατάει την ανάσα του όταν παίρνουμε εμείς εικόνα. Τα παιδιά που είναι κάτω από 8 χρονών πρέπει να πάνε σε ειδικά κέντρα και ίσως χρειαστεί και η βοήθεια αναισθησιολόγου για να γίνει σωστά η εξέταση. Αναισθησιολόγο όμως πώς θα μετράνε, πώς θα κρατάνε την αναπνοή τους? Τις περισσότερες φορές, αν είναι πολύ μικρό το παιδί, μπορεί να χρειαστεί να γίνει και διασωλήνωση, οπότε η αναπνοή να είναι τεχνητή. Και αυτή η επικοινωνία του ακτινολόγου με τον άνθρωπο που εκείνη τη στιγμή κάνει την εξέταση γίνεται από τα ακουστικά, φαντάζομαι? Ναι, υπάρχουν ακουστικά και υπάρχει άμεση επικοινωνία. Της μαγνητικής. Ποιες είναι οι νεότερες τεχνικές της μαγνητικής καρδιάς? Οι νεότερες τεχνικές της μαγνητικής καρδιάς είναι καταρχήν η χαρτογράφηση του μυοκαρδίου. Στην ουσία είναι μια τεχνική που μπορούμε να ποσοτικοποιήσουμε, να μετρήσουμε τη φλεγμονή και την ίνωση. Έτσι λοιπόν έχουμε ακριβώς αριθμούς και μπορούμε και να συγκρίνουμε σε μελλοντικές εξετάσεις αν έχει βελτιωθεί ή αν έχει χειροτερέψει. Και το άλλο, το πολύ σημαντικό, είναι ο έλεγχος ισχαιμίας του μυοκαρδίου με μαγνητική καρδιάς. Εκεί μελετάμε το πώς αιματώνονται τα διάφορα κομμάτια της καρδιάς. Άρα μπορούμε να ανιχνεύσουμε περιοχές οι οποίες δεν αιματώνονται καλά, οπότε θα χρειαστεί να κάνουμε κάποιο stent, κάποιο μπαλονάκι, κάποιο bypass στον ασθενή μας. Είναι μια εξέταση η οποία στην ουσία θα αντικαταστήσει, πιστεύω, στην Ελλάδα, όπως έχει αντικαταστήσει στη Γερμανία και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, το σπινθυρογράφημα ή και πολλές άλλες κλασικές εξετάσεις που κάνουμε για ισχαιμία. Εγώ από αυτά που λέτε καταλαβαίνω ότι η μαγνητική καρδιά σώζει ζωές. Ισχύει, βοηθάει οπωσδήποτε όμως με τις πληροφορίες που μας δίνει τον κλινικό γιατρό για να πάρει μια σωστή απόφαση και για τη διάγνωση αλλά και για τη θεραπεία του ασθενούς. Κύριε Βιδαλάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας, γιατί πραγματικά μάθαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, αλλά εσείς μην πάτε πουθενά, γιατί μετά έρχεται ο Ηλίας με